Το Άργος καταρρέει, χιλιάδες πολεμιστές έχουν σκοτωθεί. Ο στρατός της πόλης έχει σχεδόν αφανιστεί. Και στον ορίζοντα πλησιάζει ο πιο τρομερός αντίπαλος της εποχής, η Σπάρτη. Ο βασιλιάς Κλεομένης έχει κάθε λόγο να πιστεύει πως όλα έχουν τελειώσει. Το Άργος έχει χάσει σχεδόν ολόκληρο τον στρατό του και κανείς δεν φαίνεται ικανός να σταματήσει τη Σπάρτη. Τότε όμως συμβαίνει κάτι που κανείς δεν θα περίμενε. Την άμυνα μιας πόλης χωρίς στρατό δεν αναλαμβάνει ένας στρατηγός, ούτε ένας βασιλιάς, αλλά μια γυναίκα γνωστή για κάτι εντελώς διαφορετικό, μια ποιήτρια. Το όνομά της ήταν Τελέσιλα και η ιστορία της βρίσκεται κάπου ανάμεσα στο γεγονός, τη μνήμη και τον θρύλο. Πριν περάσουμε στην ιστορία μας, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όσους στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και μας βοηθούν να συνεχίζουμε να αναδεικνύουμε πρόσωπα και γεγονότα του παρελθόντος. Για την Τελέσιλα γνωρίζουμε ελάχιστα. Πιθανότατα γεννήθηκε στο Άργος, στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ. και καταγόταν από αριστοκρατική οικογένεια. Σύμφωνα με μια αρχαία παράδοση, υπήρξε φιλάσθενη σε νεαρή ηλικία και ζήτησε χρησμό από το μαντίο των Δελφών. Η απάντηση που έλαβε ήταν απρόσμενη: να αφιερωθεί στις μούσες. Η Τελέσιλα ακολούθησε τη συμβουλή. Άρχισε να συνθέτει ποίηματα, ύμνους και χωρικά άσματα. Δεν άργησε να αποκτήσει φήμη σε ολόκληρο τον ελληνικό κόσμο. Οι μεταγενέστεροι γραμματικοί μάλιστα μιλούσαν για ιδιαίτερο ποιητικό μέτρο που έφερε το όνομά της, το λεγόμενο τελεσίλιο μέτρο. Σήμερα σώζονται μόνο ελάχιστα αποσπάσματα του έργου της. Ωστόσο, δεν ήταν η ποίησή της που επρόκειτο να τη μετατρέψει σε θρύλο. Ήταν όσα συνέβησαν όταν το Άργος βρέθηκε αντιμέτωπο με τη μεγαλύτερη κρίση της ιστορίας του. Στις αρχές του 5ου αιώνα π.Χ., η αντιπαράθεση ανάμεσα στο Άργος και τη Σπάρτη είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της. Επικεφαλής των Σπαρτιατών βρισκόταν ο βασιλιάς Κλεομένης. Η σύγκρουση που ακολούθησε εξελίχθηκε σε καταστροφή για τους Αργίους. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, μετά την ήττα τους στη Σήπια, οι Αργοί αναζήτησαν καταφύγιο στο ιερό άλσος του ήρωα Άργου ανάμεσα στον Ναύπλιο και την Τύρινθα. Ο Κλεομένης, χρησιμοποιώντας τέχνασμα για να τους παραπλανήσει, τους παγίδευσε εκεί και στη συνέχεια διέταξε τον εμπρισμό του άλσους, μια ανυπολόγιστη καταστροφή. Οι φλόγες τύλιξαν το άλσος και όσοι προσπάθησαν να διαφύγουν βρέθηκαν αντιμέτωποι με τους Σπαρτιάτες. Ο Ηρόδοτος αναφέρει πως περίπου 8.000 Αργίοι έχασαν τη ζωή τους, αριθμός που αρκετοί σύγχρονοι ιστορικοί αντιμετωπίζουν με επιφύλαξη. Για τα δεδομένα της εποχής, η απώλεια ήταν τεράστια. Μέσα σε λίγες ώρες, το Άργος είχε χάσει μεγάλο μέρος των ανδρών που μπορούσαν να φέρουν όπλα. Ολόκληρες οικογένειες βυθίστηκαν στο πένθος και το χειρότερο ήταν ότι ο Σπαρτιατικός στρατός παρέμενε στην περιοχή. Ο φόβος εξαπλώθηκε παντού. Αν ο Κλεομένης αποφάσιζε να κινηθεί εναντίον της πόλης, ποιος θα τον σταματούσε? Εδώ αρχίζει το κομμάτι της ιστορίας που μας είναι γνωστό κυρίως από μεταγενέστερες παραδόσεις. Το Άργος είχε βυθιστεί στον πανικό. Οι επιζώντες έφερναν νέα για την καταστροφή και ο θρήνος ακουγόταν σε κάθε γειτονιά. Τότε, σύμφωνα με την παράδοση, η ποιήτρια κάλεσε τις γυναίκες της πόλης να αναλάβουν δράση. Μητέρες, κόρες, χήρες. Γυναίκες που λίγες ώρες πριν θρηνούσαν τους δικούς τους ανθρώπους. Παράλληλα συγκεντρώθηκαν γέροντες, έφηβοι και όσοι άνδρες είχαν απομείνει. Όπλα μεταφέρθηκαν από αποθήκες και ιερά. Οι πύλες ασφαλίστηκαν. Οι επάλξεις επανδρώθηκαν. Οι θέσεις άμυνας οργανώθηκαν όσο πιο γρήγορα γινόταν. Μέσα σε λίγες ώρες, μία πόλη που έμοιαζε καταδικασμένη είχε μετατραπεί σε φρούριο. Και όλοι περίμεναν. Οι Σπαρτιάτες πλησίασαν το Άργος. Περίμεναν να βρουν μία πόλη γονατισμένη. Αυτό που αντίκρισαν, σύμφωνα με την παράδοση, ήταν κάτι διαφορετικό. Ένοπλες γυναίκες στις επάλξεις. Αμυνόμενους αποφασισμένους να αντισταθούν. Μια πόλη που δεν είχε καμία διάθεση να παραδοθεί. Οι μεταγενέστεροι συγγραφείς διηγούνται ότι η εικόνα που αντίκρισαν οι Σπαρτιάτες τους έφερε σε δύσκολη θέση. Απέναντί τους
δεν βρίσκονταν πλέον οι πολεμιστές του Άργους, αλλά γυναίκες, ηλικιωμένοι και νέοι, που είχαν πάρει θέση στα τείχη για να υπερασπιστούν την πόλη. Αν επιτίθεντο και νικούσαν, δύσκολα θα κέρδιζαν δόξα, νικώντας έναν στρατό από γυναικόπαιδα. Αν όμως αποτύγχαναν, η ντροπή θα ήταν τεράστια. Ίσως αυτός να ήταν ένας από τους λόγους που ο Κλεομένης δεν διέταξε τελική επίθεση. Υπήρχε όμως και κάτι ακόμη. Λίγο νωρίτερα είχε ήδη προκαλέσει την κατακραυγή πολλών Ελλήνων, όταν πυρπόλησε το ιερό Άλσος, όπου είχαν καταφύγει οι Αργίοι, διαπράττοντας μια πράξη που θεωρήθηκε μεγάλη ιεροσυλία. Η φήμη και το κύρος του είχαν ήδη πληγεί και μια νέα αμφιλεγόμενη ενέργεια θα μπορούσε να επιβαρύνει ακόμη περισσότερο την εικόνα του. Ο Πλούταρχος όμως παρουσιάζει μια διαφορετική εκδοχή. Σύμφωνα με αυτόν, η μάχη πραγματοποιήθηκε κανονικά και οι γυναίκες του Άργους πολέμησαν με τέτοια αποφασιστικότητα, ώστε ανάγκασαν τους Σπαρτιάτες να υποχωρήσουν. Δεν γνωρίζουμε πόσο ακριβώς ανταποκρίνεται αυτή η αφήγηση στην ιστορική πραγματικότητα. Το βέβαιο είναι ότι το Άργος σώθηκε. Οι Αργίοι δεν ξέχασαν ποτέ σε ποια απέδιδαν τη σωτηρία της πόλης τους. Για να τιμήσουν την Τελέσυλα, έστησαν το ανάγλυφό της μπροστά από το ναό της Αφροδίτης. Παράλληλα καθιέρωσαν μια ιδιαίτερη γιορτή, τα υβριστικά, κατά την οποία οι γυναίκες φορούσαν ανδρικά ρούχα και οι άνδρες γυναικεία, ως ανάμνηση της ημέρας που οι συνηθισμένοι ρόλοι ανατράπηκαν και οι γυναίκες ανέλαβαν την υπεράσπιση της πόλης. Αν σας αρέσουν αυτές οι ιστορίες, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Και αν θέλετε να εξερευνήσετε αυτά τα θέματα με έναν διαφορετικό τρόπο, μπορείτε να δείτε και τα σύντομα εικονογραφημένα e-books που δημιουργούμε βασισμένα στις ιστορίες των βίντεο. Θα βρείτε τον σχετικό σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Περισσότερα από 2.500 χρόνια αργότερα, το όνομα της Τελέσυλας εξακολουθεί να είναι συνδεδεμένο με μία από τις πιο ξεχωριστές ιστορίες της αρχαίας Ελλάδας. Την ιστορία μιας ποιήτριας που, σύμφωνα με την παράδοση, στάθηκε απέναντι στον φόβο όταν η πόλη της βρέθηκε στο χείλος της καταστροφής. Για αιώνες, οι Αργίοι πίστευαν ότι όταν η πόλη τους βρέθηκε στο χείλος της καταστροφής, μία ποιήτρια και οι γυναίκες του Άργου στάθηκαν όρθιες όταν όλοι οι άλλοι είχαν λυγίσει. Ίσως γι' αυτό η Τελέσυλα δεν έμεινε στη μνήμη ως μια σπουδαία ποιήτρια. Έμεινε ως σύμβολο θάρρους, αποφασιστικότητας και αντίστασης. Και είτε η ιστορία της είναι απόλυτα ακριβής, είτε έχει εμπλουτιστεί με το χρόνο, συνεχίζει να μας θυμίζει πως στις πιο δύσκολες στιγμές, εκείνοι που αλλάζουν την πορεία των γεγονότων δεν είναι πάντα αυτοί που περιμένουμε. Σας ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας σε αυτή την ιστορία. Αν θέλετε να ανακαλύψετε περισσότερα από την ελληνική ιστορία και μυθολογία, μπορείτε να βρείτε το Noctua Tales στο Facebook, στο TikTok και στο Instagram. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.